θρύλος των φώτων του Βάλτου. Στα παλιά χρόνια, στα Έλλη και στους βάλτους της Ελβετίας, οι ταξιδιώτες μιλούσαν για μικρές, γαλάζιες και λευκές φλόγες που εμφανίζονται ξαφνικά μέσα στην ομίχλη. Οι άνθρωποι τις ονόμαζαν Μοργκάιστερ, τα πνεύματα του Βάλτου. Λέγεται πως τις ήσυχες νύχτες αιωρούνταν λίγα εκατοστά πάνω από το έδαφος, φωτίζοντας αμυδρά το σκοτεινό μονοπάτι. Κανείς δεν ήξερε αν προσπαθούσαν να βοηθήσουν τους χαμένους ταξιδιώτες ή να τους παρασύρουν βαθύτερα μέσα στο Βάλτο. Οι γέροντες συμβούλευαν να μην ακολουθεί ποτέ κανείς αυτά τα φώτα. Πίστευαν πως όποιος τα κυνηγούσε έχανε το δρόμο του μέχρι να ξημερώσει. Ακόμα και σήμερα, όταν η ομίχλη σκεπάζει τους βάλτους της Ελβετίας και ένα παράξενο φως τρεμοπαίζει στο σκοτάδι, κάποιοι λένε πως δεν είναι αντανάκλαση ούτε πηγολαμπίδα. Ίσως τα πνεύματα του Βάλτου να εξακολουθούν να περιπλανιούνται εκεί, περιμένοντας τον επόμενο ταξιδιώτη.